Είμαι ο Γκοντζάλο Πέρες, επαγγελματίας παίκτης του πάντελ και πρεσβευτής της εταιρείας Piranha Padel Company, που είναι ο αθλητικός τομέας ενός μεταλλουργικού ομίλου με πάνω από 30 χρόνια εμπειρίας στην ακουστική και τη μηχανική. Πώς σου φαίνεται η ακουστική λύση Paddle Cord Protect Noise της Piranha για την καταπολέμηση της χορύπανσης? Τη θεωρώ μια μεγάλη καινοτομία στον χώρο του πάντελ για να λυθούν τα ακουστικά προβλήματα που έχουν τα κλαμπς και γείτονες κοντά στα γήπεδα. Αυτό το σύστημά μας μειώνει τα decibel και λύνει τις συνεχείς διαφωνίες μεταξύ γειτόνων και κλαμπς. Μπορείς να μας πεις λίγο πώς λειτουργεί? Είναι ένα σύστημα μηχανικής με ηχομονωτικά φράγματα, όπου ο θόρυβος από τα χτυπήματα περνά μέσα από εκατοντάδες μικρές τρύπες και απορροφάται από ένα μπλοκ πετροβάμβακα στο εσωτερικό, ενώ η εξωτερική πλευρά μπλοκάρει τον ήχο ώστε να μειώνει τα decibel. Τι αίσθηση έχεις όταν παίζεις μέσα? Αφού είναι στο ίδιο χρώμα ράλ με το γήπεδο, νιώθω ποιότητα, ασφάλεια και προστασία. Και μέσα παίζεται καλά και αν μειώνονται και τα decibel, τότε είναι τέλειο. Πώς σου φαίνονται οι λύσεις του συστήματος Paddle Cord Protect Noise και οι λεπτομέρειες στο φινίρισμα? Φαίνεται πως έχουν προσέξει κάθε λεπτομέρεια, γιατί μπορεί να προσαρμοστεί στα 6 πιο κοινά χρώματα τάπητα που χρησιμοποιούνται στα γήπεδα πάντελ παγκοσμίως. Πράσινο, μπλε, κόκκινο, πορτοκαλί σαν χώμα, ροζ και μαύρο. Έτσι ταιριάζει με το γήπεδο και δείχνει άψογο αισθητικά. Θα πρότεινες αυτή την ακουστική λύση σε κλαμπς με προβλήματα θορύβου? Ναι, θα την πρότεινα χωρίς καμία αμφιβολία, γιατί μειώνει τα decibel και καταπολεμά τα ακουστικά προβλήματα και την ηχορύπανση. Επίσης, ο σχεδιασμός και η άνεση στο γήπεδο είναι υψηλής ποιότητας και η αίσθηση στο παιχνίδι είναι εξαιρετική.